Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Minecraft και θα προσπαθήσουμε να πάμε στον Eden Dragon. Τώρα εδώ μπαίνουμε στην πίστα. Ξέχασα να πω ότι θα μπω και με τον αδελφό μου. Τώρα μπαίνουμε, περιμένουμε και να συνδεθεί ο αδελφός μου. Και ο στόχος μας είναι να πάμε στον Eden Dragon. Περιμένουμε να μπούμε. Περιμένουμε. Άντε πότε μπαίνουμε, κουραστήκαμε. Μπήκαμε. Τέλεια, με έβγαλε στα χιόνια. Τώρα περιμένω τον αδελφό μου να μπει. Όπου να είναι μπαίνει. Μέχρι να μπει εμείς θα μαζέψουμε λίγο ξύλο για να χτίσουμε σπίτι. Εδώ. Δυστυχώς ο αδελφός μου δεν θα μπει γιατί έχει μια δουλειά, έχει να πάει ποδόσφαιρο, γι' αυτό δεν θα μπει. Οπότε θα το τερματίσουμε μόνοι μας. Τώρα εδώ μαζέψαμε το ξύλο για να φτιάξουμε το 4. Θα φτιάξουμε μερικά ξυλάκια, και εδώ θα φτιάξουμε εδώ φτιάχνουμε ένα τεκούρι. Και είμαστε στο μπλε. Να φτιάξουμε λίγο εδώ ένα σπίτι μικρό για τώρα. Δεν θα περνάνε μέρες, θα το ανανεώσουμε. Θα το φτιάξουμε. Εδώ. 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 Τώρα θα δείξουμε και εδώ λίγο ξύλο. Μαζεύουμε λίγο ξύλο. Οπα, τι έγινε, μαζεύουμε λίγο ξύλο για να συνεχίσουμε το σπίτι. Δεν είμαι σίγουρος άμα πάμε στον Eden Dragon, γιατί στο άλλο βίντεο θα παίζω Roblox, γι' αυτό ότι στο παράλληλο βίντεο σε καμιά... Βασικά όχι σε καμία εβδομάδα, σε 5-6 μέρες μπορεί να ανεβάσω και το άλλο βίντεο. Sorry, δεν είμαι σίγουρος. Θα ξαναπαίζω Minecraft, γιατί αύριο ανεβάζω μεθαύριο ανεβάζω πάλι που παίζω Grow Garden στο Roblox. Τώρα εδώ θα φτιάξω λίγο τα ξύλα. Εδώ θα φτιάξω. Εδώ θα φτιάξω. Γράψτε μου στα
Βασικά θα ανεβάσω ένα shorts και θα σας ρωτήσω ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι και θα τα διαβάσω και θα απαντήσω και θα τα μπω σε άλλα βίντεο. Γι' αυτό γράψτε μου, το shorts θα ανεβεί όχι σήμερα, μάλλον αύριο, που θα ανεβεί και στο βίντεο, θα ανεβεί το βίντεο στο YouTube. Και τώρα συνεχίζουμε το σπίτι μας. Εδώ. Δεν τα βάλα. Εδώ και εδώ. Πάμε καλή μία. Εδώ. Οπα. Εδώ και εδώ. Και τώρα κάνουμε πόσο φορές τα ίδια μέχρι την όροφη. Έκανα βλακεία. Ακούω ζόμπι και δεν έχει νυχτώσει καν. Μόνο μην έρθει να με σκοτώσει, γιατί θα είναι πίσω να με σκοτώσει τώρα δηλαδή. Φώτος. Εδώ. Θα καθαρίσουμε λίγο το χιόνι. Και αυτό. Θα παίξουμε κι άλλο λίγο. Και μάλλον σε κάνα 5 λεπτό θα το σταματήσω το βίντεο και τη συνέχεια θα το κάνω σε 5-6 μέρες, όχι μεθαύριο. Θα ανεβάσω το που παίζω Grow a Garden. Όχι παραμεθαύριο, δεν ξέρω, μπορεί να την ανεβάσω το βασικά και την άλλη εβδομάδα, γιατί δεν είμαι και πολύ σίγουρος. Αυτά. Τώρα εδώ θα χτίσουμε το πάτωμα. Θα παίξω κι άλλο λίγο και θα σταματήσω εδώ το βίντεο. Να σπάσω λίγο και θα σε κλείσω το βίντεο. Να κάνω για το πάτωμα και θα κλείσω το βίντεο. Τώρα δεν με βάλει το πάτωμα. Ακούω μάγισσα. Έχει νυχτώσει. Ακόμα δεν μπήκα και ακούω μάγισσα. Αλλά έχω 7 λεπτά που έχω μπει. Αλλά τέλος πάντων. Δεν έχω άλλο ξύλο, θα βάλω χώμα, δεν πειράζει. Δεν έγινε κάτι. Το ίδιο είναι. Εδώ. Οκ, είμαστε κομπλέ. Εδώ είμαστε κομπλέ. Και... Φαίνεται. Όπα. Και κάπου εδώ θα κλείσω το βίντεο, η συνέχεια θα γίνει μάλλον την άλλη εβδομάδα. Γι' αυτό τα λέμε!